Καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο επεισόδιο Exciting Arrest και σήμερα έχουμε αλλαγή τακάκι. Ψάχνοντας το τάκι, αλλάξαμε τακάκι. Τι έχουμε σήμερα? EBC Brakes Carbon Series. Πάμε να αλλάξουμε τακάκια στο εργαλείο, να βάλουμε καινούργια πατούμενα για να φρενάρουμε καλύτερα. Λοιπόν, ήρθαμε εδώ, πήραμε το αλενάκι μας και πάμε να λύσουμε τον πύρο. Όχι τον Δήμα, τον πύρο της δαγκάνας που συγκρατεί τα δακάκια. Υπόψη ότι έχουμε δύο πλευρές, οπότε θα χρειαστούμε δύο ζευγάρια. Ένα για την δεξιά μεριά, ένα για την αριστερή. Πίσω είναι ένα το δισκόφρενο. Έχουμε όμως και χειρόφρενο. Φρεσκαδούρα ρε φίλε, πολύ ωραίο. Made in UK. Made in UK και είσαι ok. Πώς τα ρίξεις το χρώμα ρε φίλε, δαγκάνα και τακάκι. Καλή φάση. Θα βάλουμε τους πύρους εδώ. Να πατήσει σωστά η δαγκάνα. Ρεγουλάραμε λίγο τα τακάκια μας. Και θα κάνουμε και ένα έλεγχο να δούμε τι είναι όλα εντάξει και πατάνε σωστά για να μην χαλάσουμε και χαράξουμε τη δισκόπλακα. Είναι λίγο χρονοβόρο, θέλει λίγο υπομονή γιατί έχει μια τεχνική δυσκολία ώστε να βάλεις τα τακάκια, να έρθει η δαγκάνα στη θέση της, να περάσει εδώ πάνω στη δισκόπλακα. Οι δαγκάνες στα Kymco είναι πλευστές, οπότε αυτό εδώ που βλέπετε δεν είναι πρόβλημα. Αν πιάσετε τη δαγκάνα και την κουνήσετε, είναι αυτή η κατασκευή της ώστε να έχει αυτό το πράγμα. Λέγονται πλευστές. Υπάρχει λόγος που είναι έτσι. Δεν είναι πρόβλημα, δεν έχει πρόβλημα, να το ξέρετε. Βάζουμε τα πάντα σε θέση τους. Ο αισθητήρας στροφών, εδώ της ταχύτητας. Για το κοντέρ. Κοιτάμε τα σωληνάκια μας αν είναι εντάξει, μην έχουμε κάποια διαρροή. Σίγουρα πάντα έλεγχο τη στάθμη των υγρών φρένων και αν θέλουμε εξαέρους. Βάζουμε και την ασφάλειά μας, δώνουμε και πάμε να κάνουμε ένα έλεγχο. Σιγουρευόμαστε, δεν έχουμε ξεχάσει κάτι χαλαρό. Να. Επί τη ευκαιρίας κάτι βρήκαμε και εδώ, να σφίξουμε και εδώ πάνω. Όσο ελέγχουμε, τόσο θα έχουμε. Ήρθαμε στη δεύτερη δαγκάνα, από την αριστερή πλευρά. Πάμε να λύσουμε και από εδώ, αλλάξουμε τα τακάκια μας και συνεχίζουμε για την πίσω δαγκάνα που έχουμε και το χειρόφρενο. Θα βγάλουμε και εξάτμιση, γιατί θα χρειαστεί για να αποκτήσουμε καλύτερη πρόσβαση στη δαγκάνα, στο σειρματόσχηνο του χειρόφρενου και θα ξεκινήσουμε και εκεί τη διαδικασία. Να αφαιρέσουμε τα παλιά τακάκια, να βάλουμε τα καινούρια. Για πάμε! Τώρα μπορούμε να αφαιρέσουμε τα παλιά τακάκια. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχουν πάρα πολύ ψωμί. Δεν έχουν κάτι, οπότε τα κρατάμε να υπάρχουν για ώρα ανάγκης. Γνήσια Kymco. Και πάμε να δοκιμάσουμε τι θα κάνουν τα καινούργια. Ίσως χρειαστούμε και εξαίρωση. Πάμε να δούμε αν θα χρειαστεί. Μπαίνω το κουκλάκι μας. Καθαρίζουμε λίγο εδώ τα κυλινδράκια, τη δαγκάνα μας.
Πάμε να βάλουμε τα καινούργια, τα πατούμενα. Κουκλί γραφιστό, πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, αυτό είναι σαν stop στην κάτω πλευρά εδώ της δαγκάνας. Αυτά θα πάνε με τη φορά εδώ αυτήν για να μπει ο πύρος. Μπαίνει ασφάλεια, κοντράρουνε για να πατήσουν στη σωστή θέση και θα δείξουμε και τον τρόπο που κρατάμε τα δακάκια ανοιχτά, τα κυλινδράκια στο άνοιγμα που θέλουμε, ώστε να μπορέσει να περάσει η δαγκάνα ανάμεσα από τη δισκόπλακα. Θα πατήσουν τα κάκια και από τις δύο πλευρές, αριστερά και δεξιά. Ωραία. Πολύ όμορφα. Πάμε να βάλουμε ξανά πίσω τις βίδες μας. Βουαλά, έτοιμο και το μπροστά. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε την αλλαγή στα πίσω δακάκια. Και στο τέλος θα γίνει ο έλεγχος. Θα αφαιρέσουμε εξάτμιση. Ξεκινάμε στο τευτικό κάλυμα. Κρατάμε λίγο εδώ την θέρμανση, ώστε να μην μας φύγει. Μόλις λύσουμε και την τελευταία βίδα. Αφαιρούμε και το κρασανάκι και πάμε. Και αφού βγάλαμε την εξάτμιση, πάμε να αφαιρέσουμε λίγο το σειρματόσκηνο για το δισκόφρενο. Εδώ έχει και ένα ελαττήριο, θα αφαιρέσουμε και το ελαττήριο και θα βγάλουμε από εδώ λίγο το σειρματόσκηνο, ώστε να μας δώσει ευχέρεια στις κινήσεις. Και πάμε να ακολουθήσουμε την ίδια διαδικασία όπως μπροστά για να αφαιρέσουμε και την πίσω δαγκάνα. Πάμε τώρα να λύσουμε τις δύο βίδες. Τα κάκια αφαιρέθηκαν. Τα πίσω θέλανε σίγουρα αλλαγή. Ήτανε στο όριο. Οπότε καλή επιλογή. Καθαρίζουμε και τη δαγκάνα μας εδώ. Βάζουμε και την ασφάλεια εδώ στη θέση της και πάμε να βάλουμε, να ανοίξουμε τα καινούργια δακάκια για να τα τοποθετήσουμε. Και αυτά τη CBC σειρά Organic. Οργανικά. Οργανική πάστα. Δεν είναι τρόφιμο. Μάλιστα. Πιο μαλακό λίγο εδώ πίσω. Αλλά σίγουρα θέλουμε αυτό το συνδυασμό στα φρένα μας.
Black Edition. The Black Edition. Μας αρέσει πολύ. Και τα καινούργια τα πατούμενα. Έχουμε πατήσει λίγο το έμβολο ώστε να έρθει και να φωλιάσει στη θέση που πρέπει για να μπουν τα τακάκια στη θέση τους. Θέλει ακόμα λίγο. Παίρνουμε το παλιό τακάκι, να κάνουμε μια πατεντίτσα λίγο. Κάνει και αυτή τη χρήση το παλιό. Πιστεύουμε πως είμαστε έτοιμοι. Φέρουμε πάλι τον πύρο και τοποθετούμε. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Πάμε να περάσουμε την ταγκάνα πάνω στο δισκόφρενο. Ανοίξαμε τις αιγώνες. Τις βάλαμε στη σωστή θέση. Πάμε να το ρεγουλάρουμε. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να κλείσουμε το σημερινό επεισόδιο. Ελπίζουμε να σας άρεσε και μέχρι την επόμενη φορά να είσαστε όλοι καλά. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι μας κάνοντας την εγγραφή σας τώρα για να μην χάνετε λεπτό από τη δράση. Έρχονται διαγωνισμοί, έρχονται δώρα, έρχονται πολύ ωραία πράγματα για παλιούς και νέους συνδρομητές. Να είσαστε όλοι καλά, never look back, never give up. Exciting, guys!